Τώρα τραβάει και ο Γιάννης και ο Κώστας. Θα μπει. Τραβάω μαλακία. Σκουλαρίκι έρχονται, σκουλαρίκι. Τραβάει. Ναι, ναι. Έρχεται το εργαλείο. Κοίτα, δύο, και οι τρεις. κοίτα, τσαμπιά. Άλλα τρία. Από εδώ. Άλλα τρία. Άλλα τρία από εδώ. Και ο Μιχάλης σαν μαλάκας κάθεται και τραβάει βίντεο. Ένα. Ποιος είναι, αυτή η βάρκα είναι? Όχι, το γερανοπόρο. Είναι μαλακία με το γερανό. Και τρίτο έχει. Κόψε βγάλω το δεύτερο, θα βγάλω το τρίτο. Το πρώτο είναι πρώτο. Κώστα, βίντεο δεν είναι εδώ, Κώστα, που το έχω βάλει. Να, έχει μια σε ένα στρογγυλό μικρούλι. Ξανά μανακούκια.